πριν από 15 λεπτά περίπου, την ώρα που άρχισε να απευθύνει τον χαιρετισμό ο πρόεδρος της ΓΕΣΕ, δέχθηκε επίθεση μπροστά στην Βουλή. Ένα κομμάτι αποσπάστηκε από το πλήθος, γύρω στα 30 με 40 άτομα, του πετάξανε διάφορα αντικείμενα και στη συνέχεια άρχισαν να τον γροθοκοπούν. Λίνα. Όταν μπήκαν στη μέση, προσπάθησαν να μπουν μέλη του Προεδρείου της ΓΕΣΕ και της ΑΔΕΔΗ για να τον προφυλάξουν, δέχτηκαν και αυτή η επίθεση. Εκείνη τη στιγμή, επειδή καταγράφαμε το γεγονός, όλοι οι συνάδελφοι διαπιστώσαμε ότι μεμονωμένες ομάδες 2 και 2 ατόμων είχαν βάλει σαν στόχο ταυτόχρονα για τους δημοσιογράφους. Κάποιοι από τους συναδέλφους χτυπήθηκαν, τηλεοπτικά συνεργεία απομακρύνθηκαν και διαπιστώσαμε, πρέπει καταρχήν να πω ότι κάποιοι από αυτούς ελάχιστοι είχαν κάνει, οι περισσότεροι είχαν ακάλυπτα τα πρόσωπα, τουλάχιστον αυτοί που χτύπησαν τον πρόεδρο της ΓΕΣΕ και τα άλλα μέλη του Προεδρείου, αλλά και εμάς είχαν ακάλυπτα τα πρόσωπά τους. Ήταν μια σχεδιασμένη επίθεση και εναντίον του Προέδρου της ΓΕΣΕ και του Προεδρείου της ΓΕΣΕ, αλλά και των εκπροσώπων της ΑΔΕΔΗ. Στη συνέχεια προσπάθησαν να φυγαδεύσουν τον κύριο Παναγόπουλο προς το κτίριο της Βουλής, αλλά οι άγνωστοι τον ακολούθησαν μέχρι εκεί, δηλαδή μέχρι το σημείο που είναι το μνημείο του αγνώστου στρατιώτου. Πάντως, Στέλιο, είναι χαρακτηριστικές οι εικόνες. Εδώ βλέπουμε ότι ο κύριος Παναγόπουλος είναι στο βήμα, μιλάει στους συγκεντρωμένους, δέχεται ένα γιαούρτι. Στη συνέχεια κάποιος, και είναι αυτό που μας είπες ότι είναι μεμονωμένα τα άτομα αυτά, πετά νερό στον κύριο Παναγόπουλο. Ο ίδιος, θα δούμε τώρα, διαπληκτίζεται με έναν συγκεντρωμένο. Είναι ακάλυπτο φυσικά το πρόσωπό του. Εκεί σπέβδουν οι υπόλοιποι και οι δημοσιογράφοι. Μας είπες ότι δέχτηκαν επίθεση επίσης και οι δημοσιογράφοι. Συνολικά, και οι δημοσιογράφοι, ναι. Δεν ήταν παραπάνω από 10 άτομα τα οποία δημιούργησαν το επεισόδιο. Ταυτόχρονα χτυπούσαν τον κύριο Παναγόπουλο και επιτίθενται στα τηλεοπτικά συνεργεία. Δεχτήκαμε απειλές, δηλαδή οι κάμερες κάτω, αλλιώς θα τις σπάσουμε. Ήταν συνδικαλιστές τα άτομα αυτά, Στέλιο? Όχι, δεν ήταν συνδικαλιστές. Δεν ήταν συνδικαλιστές. Ξέρω πάρα πολύ καλά τον χώρο αυτό. Γι' αυτό σε ρωτώ. Δεν ήτανε. Αστυνομική παρουσία την ώρα των επεισοδίων υπήρχε? Εκείνη τη στιγμή, Λίνα, δεν υπήρχε αστυνομική παρουσία. Υπήρχε ένα πυκνό πλήθος κόσμου, το οποίο, όπως καταλαβαίνεις, επέτρεψε σε αυτούς τους άγνωστους που κάναν αυτή την επίθεση να δουλέψουν ουσιαστικά ανενόχλητοι. Δεν υπήρχε δυνατότητα ούτε καν να παρέμβει και η αστυνομία, γιατί ήταν τόπος συγκέντρωσης της απεργίας της ΓΕΣΕ και της ΑΔΕΔΗ. Έτσι λοιπόν ουσιαστικά μέσα στο πλήθος κατάφεραν να χτυπήσουν τον πρόεδρο της ΓΕΣΕ, κατάφεραν να χτυπήσουν μέλη του Προεδρείου της ΓΕΣΕ, δημοσιογράφους και να καθούν μέσα στο πλήθος.